Όχι εμένα, Παύλο. Πάμε βάρα. Μπρε, το φάγαμε, ούτε καν. Παύλο. Παύλο, μην, Παύλο, μην, τι κάνεις, μπρο, Παύλο. Όχι! Τι έκανες μου. Δεν είδες τι έκανα δίπλα σου. Επικουτέκου. Ναι, το έχουμε καταλάβει, Παύλο. Μπουμ, Ηλία, μπουμ! Τι κάνει, μαλάκα, ο Ηλίας θα δώσει μου κάνει μπουμ. Επικουσέκου. Επικουτέκου. Μάινα. Παύλο, το Τσίκοφ δεν πετάσει το Τσίκοφ, μπρο. Δεν κάνεις aerial στο Τσίκοφ. Τι κάνεις ρε μπρο. Επικουσέκου! Ωραία παιδιά. Sorry ρε αδερφέ. Ο μπρο κλάνει από το στόμα ρε. Ηλία πες μου, little baby don't you cry, everything's gonna be alright. Παύλο σου. Δείτε λίγο εμένα, απλά δείτε λίγο το αμάξι μου ρε. Δείτε λίγο το αμάξι μου και τον Ηλία. Το κάνω dribble ρε μαλάκα. Shut the fuck up, nigga. Μουσταρδίλα. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις secret, είναι OG bro. Κιντήλα, κιντήλα. Που σαν τον κιντήλα 6-7 του Παύλου. In this situation, φυσικά. Diddy's butthole. Ωραία, σε έκανα, είδες, τώρα σε έκανα τικ, ήσουν στα πάρ. Ποιος το έχει? Hey! Can I take some photos? Oh, you're adorable. Θα μπεις. Don't be nervous. All right, right over here. Oh, Πάτα τι, now μπρο. you're making me nervous. Πάταξε! Ω, μαλάκα με ποιον έμπλεξα. Γελάς, Ναι, γελάω. Όχι, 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 no, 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 no. No, papi, no, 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 papi, no. Sorry, bro. Σκάνει έτσι ο μπρο. Ήταν σαν τσάικο, μπρο, χες. Μάγκες, αν πάρω όλα 3 points θα έχουμε το έτος μας. Όλα θέλω να σκάσω έτσι. Shut the fuck up, nigga. Niggers. Μαλάκα, Ηλία. Πώς τι κάνω. Jag är väl så. Bitta, Epstein, fuck, Nick. Έλα, Αντώνη, μαλάκα, τελείωνε, μπρο, βάλε κανένα γκολ. Τι λες του. Πάμε ένα 3v3 εφόσον ο Ηλίας βγήκε. Όχι, θα σου βάλω 100 γκολς πρώτα. Εναντίον κανένα βάζει 100 γκολ. 100 γκολ